In Business News. Ο ρόλος του Digital Operation είναι πολύ σημαντικό, αφού μειώνει το κόστος λειτουργίας, βελτιώνει την παραγωγικότητα και την αποδοτικότητα μιας εταιρείας. Άρα, με την ενσωμάτωση όλων των Digital Operation διαθέσιμο μέσο που έχουμε, μια εταιρεία μπορεί να έχει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, όπως επίσης μπορεί να αυξήσει το μερίδιο αγοράς της.